δωμάτιο στο Άμστερνταμ. Χάσεις και μια γυναίκα, που σου ζήσουν άνθρωπε, και σου κλέβα πακέτα. Όλοι μαζί, όλοι μαζί. Όλοι μαζί ρε παιδες. Όλοι μαζί. Αλλά εσύ αντί να θες να πας να τα καπνίσεις, εσύ τα μοσχοπούλαγες, να πας για να καπνίσεις. Όλοι μαζί, όλοι μαζί. 9 τώρα τα 8. Όλοι μαζί, όλοι μαζί. Δωμάτιο στο Άμστερνταμ. Ρίχα τα όνειρά σου, όπως κι αυτοί που βίδωσαν τη μαλθακή καρδιά σου. Όλοι μαζί παιδες. Όλοι μαζί, όλοι μαζί. Κι ήθελες όλο το φαΐ, λάγους με πετραχίλια, και νόμιζες πως να πιανες και το παπά απ' τα ρησίδια. Όλοι μαζί, όλοι μαζί. 9 τα 8. Νικόλας Άσημος, αναζητώντας κροκανθρώπους. Ιστορίες, γιατί όχι, ιστορίες με γιατρούς. Με πρωταγωνιστή τον Έτσι. Ο Έτσι δεν είμαι εγώ. Ο Έτσι είναι ο Έτσι και ανήκει στον εαυτό του. Οποιαδήποτε ομοιότης, σύμπτωση. Οποιαδήποτε σύγκριση, εκτός πραγματικότητας. Για να εξηγούμε, η μούρη του Έτσι είναι πιο μεγάλη από τη δική μου και πιο δυνατή. Δεν φοβάται μη του πέσει.